Καλωσορίσατε στην ταβέρνα Κλωναρίδης. Ανακαλύψτε την αυθεντική γεύση της ελληνικής κουζίνας σε ένα μαγευτικό περιβάλλον δίπλα στο κύμα. Οι φρέσκες θαλασσινές λιχουδιές, τα πεντανόστιμα ψάρια και οι παραδοσιακές συνταγές θα σας ταξιδέψουν στην καρδιά της Μεσσηνίας. Απολαύστε το γεύμα σας με θέα στον μεσσηνιακό κόλπο και αφεθείτε στην φιλόξενη ατμόσφαιρα που προσφέρει η οικογενειακή μας ταβέρνα. Ελάτε να γευτείτε την αυθεντική γεύση της Ελλάδας στην ταβέρνα Κλωναρίδης. Γιατί εδώ δημιουργούμε αναμνήσεις.